Και πάμε τώρα να περάσουμε στα δικά σας τραγούδια. Airtopen, Unknown Sound. Όπως κάθε Παρασκευή λοιπόν, θα ξεκινήσει σε αυτό τον δεύτερο κύκλο με τα δικά σας τραγούδια. Οι συμμετοχές πολλές. Η τέταρτη κατά σειρά εκπομπή είναι αυτή. Θυμίζω εγώ, κάθε Παρασκευή στις 8 στην Airtopen και Κυριακή στις 11 στον Εμπλό 89,2 για την Ήπειρο και το Βόρειο Ιόνιο. Σε λιγάκι θα σας πω και άλλες ημερομηνίες που θα ξεκινήσουν έτσι να παίζουν οι εκπομπές πάλι. Όχι μόνο αυτοί, αλλά και οι προηγούμενες, για να ακούγονται έτσι ξανά και ξανά τα δικά σας τραγούδια. Και όπως είπαμε θα κάνουμε και top 10. Πάμε όμως να πούμε στα τραγούδια σιγά σιγά και θα πούμε μετά λεπτομέρειες. Στη συνέχεια θα ακούσουμε τον Paul Bion, αν το λέω καλά, στους δρόμους της Αθήνας. Για πάμε. It's
να ματώνεις για τίποτα από τα παλιά. Μην αφήνεις πίσω, έχει αυτή να σε κρατά. Βοήθεια, κάποιος να με βοηθήσει. Ποιος είσαι, πες μου, τι θες? Δεν έχω τίποτα, γιατί με κυνηγάς? Σταμάτα. Μα πάλι αυτός μπροστά μου στέκει σιωπηλός. Με κοιτάς στα μάτια και δεν μπορώ να κουνηθώ. Φωνάζω, ουρλιάζω, μα δεν μου μιλά. Φοβάμαι, αλλάζω δρόμο, τρέχω μακριά. Και το κυνήγι ξεκίνα, μα νόημα δεν έχει. Όπου και να πάω συνάντω, είναι μάταιο να τρέχεις. Τον συναντά μπροστά, να ψώνεται θέριο. Τον ίδιο τον εαυτό, μα κάνω σαν είμαι εγώ. Δεν τολμάω να με δω, μόνο τολμάω να μου πω. Άλλοι με φέραν ως εδώ, άλλοι με ρίξαν στον κρεμό. Εγώ τα πράξα σωστά, η τύχη θέλει τα κακά. Μ' ακούω και γελώ και πίσω απαντώ. Ποτέ δεν κοίταξες εκεί που ήταν κλειστά, μέσα στο κενό και κάτω από τη σκουριά. Το ρίσκο και ο πόνος, το τίμημα να ζεις. Δεν είναι εύκολο να φέρεις μια ψυχή. Είμαι ο αφέντης, μου έφτιαξες για σένα. Μέσα μου τα πάθη σου, τους φόβους, τις αγάπες σου. Το ίδιο κάναν κι αυτοί, το ίδιο κάνουν όλοι. Δες το θαύμα μέσω δράμας, κλάσης ειδονή. Πες μου πώς να βρεθώ ελεύθερος. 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 Μήπως σατανάς, μήπως λέγεται ομορφιά, μήπως δεν υπάρχει τελικά. Πες μου τι λεφτό να βρω, τέλειωμα δεν έχει. Και το κυνήγι σταματά και μένω μόνος και έρμος ξανά. Ανάμεσα στα πλήθη που γελούν, ανάμεσα στα πλήθη που υποφέρουν. Άλλος ένας φυγάς στα σκοτεινά που δεν άντεχε να τρέχει. Μπορείς να πάρεις ό,τι θες, μα μην ξεχνάς πως εγώ είμαι τα αφεντικό. Εγώ ορίζω τη ζωή σου, ίσως είναι κακό και άδικο, μα έτσι είμαι εγώ. Το όνομα μου είναι γνωστό, μα μην το πεις ποτέ μπροστά μου. Δεν υπάρχω. Λοιπόν, ακούσαμε τον Paul Beyond στους δρόμους της Αθήνας. Και πάμε τώρα για τη συνέχεια να ακούσουμε την Δέσποινα Χερουβή στους Καρατζάδες. Για πάμε. Καρατζάδες τα πει, ξαριζώθηκαν. Δυο φτερά στο γαλάζιο ενώθηκαν. Ξενιτόποι κάθε πατρίδα τους, ουρανός στο νερό η ελπίδα τους. Τα φιλιά δεν ξεχνούν με το τάρι τους, οδηγός και φωνιά στο αστέρι τους. Οι εποχές που αλλάζουν τους διώξανε, στο βορρά πριν να φτάσουν τελειώσανε. Δυο μαζί που ποτέ δεν χωρίζονται, ουρανό δρασκελούν και γνωρίζονται. Απ' τα σύννεφα βγαίνουν γυρεύοντας, να γυρίσουν ξανά ταξιδεύοντας.
σε ψυχήσανε, τον ορίζοντα έτσι λυγίσανε. Μες στη λίμνη μαζί, δίπλα-δίπλα, με τα ράμφια ενωμένα στη νύχτα. Τα φιλιά δεν ξεχνούν με το τάρι τους, οδηγός και φωνιά στο αστέρι τους. Οι εποχές που αλλάζουν τους διώξανε, στο βορρά πριν να φτάσουν τελειώσανε. Δυο μαζί που ποτέ δεν χωρίζονται, ουρανό δροσκελού και γνωρίζονται. Απ' τα σύννεφα βγαίνουν γυρεύοντας, να γυρίσουν ξανά ταξιδεύοντας. Δυο μαζί που ποτέ δεν χωρίζονται, ουρανό δροσκελού και γνωρίζονται. Απ' τα σύννεφα βγαίνουν γυρεύοντας, να γυρίσουν ξανά δροσκελού και γνωρίζονται. Απ' τα σύννεφα βγαίνουν γυρεύοντας, να γυρίσουν ξανά ταξιδεύοντας. Ακούσαμε λοιπόν τη Δέσποινα Χερουβή, Καρατζάδες στο τραγούδι, σε στίχους της Ανθή Μητροπέτρου και μουσική του Νικόλαου Κουτσούρη. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτή εδώ εκπομπή παίζει Παρασκευή 8 στην Ερτόπεν, Κυριακή 11 στον Εμπλό 89,2 και πλέον θα παίζει και το Σάββατο στις 8 στην Ερτόπεν. Θα τις πιάσουμε από την αρχή, από την πρώτη δηλαδή εκπομπή. Θα ανεβάζουμε φυσικά και στα social ποιες εκπομπές θα παίζουν πότε. Σε περίπτωση έτσι που θέλετε να ακούτε πάλι τα δικά σας τραγούδια ή γενικά τις εκπομπές. Επίσης να πω ότι όλες οι εκπομπές ανεβαίνουν και στο YouTube, στο κανάλι της Ερτόπεν. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα Κέλη Ντούλια, Είναι η ζωή, σε μουσική και στίχους του, μάλλον σε μουσική του Αλέξη Κερμεζή και στίχους του Νίκου Κερμεζή. Ταξιδεύει και με πάει μακριά. Είναι η θλίψη που οδηγάει την ψυχή μου. Μένω ακίνητος μα χάνομαι βαθιά. Φωνή αδύναμη είναι τώρα η φωνή μου. Κοιτάω πάλι σε χρόνια μακρινά. Ζητάω πίσω όλα τα χαμένα.
Μα θα πρέπει να το φωνάξω δυνατά κι όχι με ψίθυρους και μάτια παγωμένα. Είναι η ζωή ένα παιχνίδι, μα πιο πολύ είναι ένας αγώνας. Πρέπει να θέλουμε τα πάντα φωναχτά, να μην ξεχάσει κι αρρωστήσει η ψυχή. Όμως κι αν τα παραδέχομαι όλα αυτά, είναι η σκέψη πυρετός στην ύπαρξή μου. Μένω ακίνητος μα φεύγω μακριά, φωνή απόγνωσης για πάντα η φωνή μου. Κι εσύ που έμαθες να ζεις μες στη σιωπή, μεγάλα κύματα χτυπούσαν στο κορμί σου. Είχες μια δύναμη που στέκονταν κρυφή μέσα σε μια τόσο ήρεμη μορφή. Είναι η ζωή ένα παιχνίδι, μα πιο πολύ είναι ένας αγώνας. Πρέπει να θέλουμε τα πάντα φωναχτά, να μην ξεχάσει κι αρρωστήσει η ψυχή. Είναι η ζωή ένα παιχνίδι, μα πιο πολύ είναι ένας αγώνας. Πρέπει να θέλουμε τα πάντα φωναχτά, γιατί μας έρχεται μονάχα μια φορά. Λοιπόν, ακούσαμε και Λιντούλια, είναι η ζωή, σε μουσική του Αλέξη Κερμέζη και στίχους του Νίκου Κερμέζη. Όπως καταλαβαίνετε θα φύγουμε λίγο από το χρόνο, δεν θα προλάβουμε να βάλουμε τραγούδια, οπότε θα παίξουν όλα κανονικά. Όσα έχουμε ανακοινώσει σήμερα και περιμένετε να ακούσετε, θα παίξουν όλα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε, να ακούσουμε άλλο ένα και μετά να πούμε λίγο για το Top 10 και τι θα γίνει. Πάμε λοιπόν στη Σταυρίνα Φουντανοπούλου και κοίταμε θα μας πει. Για πάμε. Σαν σκιά στο σπίτι περπατώ, δεν μιλώ, δεν ανοίγομαι. Τη μορφή σου σε εικόνες πια κοιτώ, και σ' αυτό παραδίνομαι. Σαν παιδί και τώρα σου γελώ κι απ' τις λέξεις
Ακούσαμε λοιπόν τη Σταυρίνα Φουντανοπούλου και κοίταμε. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγο για το Top 10. Θα γίνει όπως ακριβώς και την περασμένη σεζόν. Δηλαδή, θα ανέβει στη σελίδα της Air Open, στο site δηλαδή. Θα το κοινοποιήσουμε φυσικά. Θα δούμε λοιπόν τα τραγούδια όλα που έχουν παίξει από την πρώτη εκπομπή μέχρι και την σημερινή. ...24 τον αριθμό. Και θα μπουν λοιπόν σε ψηφοφορία για να βγουν τα 10 πρώτα στην προτίμηση του κοινού. Και θα κάνουμε μια εκπομπή. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να είναι η επόμενη ή παραεπόμενη, που θα είναι το Top 10. Τα 10 λοιπόν τραγούδια που θα επιλέξει το κοινό από αυτά που έχουν παίξει στις πρώτες 4 εκπομπές. Θα το ανεβάσουμε λοιπόν στα social και στην Anon Sound και στην Airtopen. Η ψηφοφορία θα γίνεται μέσω από το site της Airtopen, από το link που θα ανεβάσουμε. Τις επόμενες μέρες θα ξεκινήσει. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα Μαριάννα Παπαγεωργίου σε στίχους Όμηρου Μπασιούνη και μουσική Σταύρου Παπαγιανακόπουλου. Μεγάλος ο τίτλος. Κοίταξε πως μεγάλωσα, λάθη βουνά σκαρφάλωσα απέναντι για θέα μου ο απολογισμός. Με χέρια μες στα χώματα, ζωή σε ξέφτισαν γυρίζει ο λογισμός. Κι όλο λέει το παιδί που κρύβω μέσα μου, ψάχνει στο χρόνο για να βρει παρηγοριά. Σκληρά με κρίνει που χαράμισα την πέσα μου, ανάσα έδινα σε έρωτες δειλιά. Όλο να ψάχνω στα παλιά τα παραμύθια μου, αυτό το τέλος όλοι ζήσανε καλά. Πονάει τόσο η ρημάδα η αλήθεια μου, σ' ανθρώπους κάρτους να γυρεύω αγκαλιά. Απότομα μεγάλωσα, τον εαυτό μου μάλωσα. Μα στέκει εκείνος πλάι μου, σαν μάνα με φύλλα. Δόθη μου οι ευσεβείς, ποτέ δεν ήταν συνεπείς. Μεγάλα λόγια γράφτηκαν σε γράμματα ψηλά. Κι όλο λέει το παιδί που κρύβω μέσα μου, ψάχνει στο χρόνο για να βρει παρηγοριά. Σκληρά με κρίνει που χαράμισα την πέσα μου, ανάσα έδινα σε έρωτες δειλιά. Όλο να ψάχνω στα παλιά τα παραμύθια μου, αυτό το τέλος όλοι ζήσανε
Λοιπόν, ακούσαμε τη Μαριάννα Παπαγεωργίου στο Μεγάλωσα, στίχους Όμηρου Μπασιούνη και μουσική Σταύρου Παπαγιαννακόπουλου. Και πάμε λοιπόν να κλείσουμε, πάμε στο τελευταίο τραγούδι, το οποίο είναι ποντιακό, είναι ο Λευτέρης και ο Μπάμπης Ραφαηλίδης, αδέλφια αγαπημένα όπως λέγεται ο τίτλος. Και θα κλείσουμε λοιπόν με αυτό, εμείς φυσικά θα είμαστε κοντά σας την επόμενη Παρασκευή. Λοιπόν, πάμε! Σπονέα όνερα, ένταμα νόλε